Δεν έχεις φάει ποτέ κρητικά παραδοσιακά σουφιχτά? Πάμε να σου δείξω πώς κάνουμε τα δικά μας σουφιχτά. Και σε αυτά που θα χρειαστούμε είναι τα σουφιχτά, όπως είπαμε, το απάκι, ντοματίνια, βιολογικά πάντα, ξερό αφότυρο τριμμένο, ελιά ροδέλα και φρέσκο κρεμμυδάκι. Αφού προσθέσουμε λοιπόν ελαιόλαδο πάντα, πρώτα θα σοτάρουμε το κρεμμυδάκι μας, θα προσθέσουμε το απάκι, το οποίο έχουμε ψιλοκόψει, και θα το αφήσουμε να πάρει ένα ωραίο χρώμα. Το επόμενο βήμα είναι να τραβήξουμε το απάκι, το οποίο θα το χρησιμοποιήσουμε σαν γαρνιτούρα. Στην πορεία θα προσθέσουμε ελιές, θα προσθέσουμε τώρα και τα ντοματίνια. Η σάλτσα μας έχει πάρει αυτή την υφή και μορφή. Θα προσθέσουμε άλλο ένα χαρακτηριστικό της Κρήτης, το ξερό τριμμένο αφότυρο. Λοιπόν, αφού τα σουφιχτά μας βράσουν περίπου για 15 με 17 λεπτά, τα τραβάμε από την κατσαρόλα χωρίς να τα σουρώσουμε, ώστε να έχουν το άμυλό τους, και τα προσθέτουμε στη σάλτσα που έχουμε φτιάξει. Τα σουφιχτά μας είναι έτοιμα και είναι η ώρα να τα σερβίρουμε. Δεν μαγειρεύουμε απλά, δημιουργούμε γευστικές εμπειρίες. Η τελευταία μας πινελιά στο πιάτο μας είναι ο ξερός αφότυρος. Και περιμένω στα Χανιά, ακτή Μιαούλη 13, στο εστιατόριο Ναλού, για να τα δοκιμάσεις.